Θα ήθελα να σας ρωτήσω και ευχαριστώ που δεχτήκατε την πρόταση, τη ζήτησή μου. Ήθελα να ρωτήσω πώς σας φάνηκε αυτή την παρουσίαση και αυτά τα νέα πράγματα, κάποια που έχετε ακούσει τώρα. Ήταν πράγματι πολύ ενδιαφέρουσα η παρουσίαση, καταπληκτική μπορώ να πω. Έπρεπε να γίνει αυτό γνωστό πανελληνίως εδώ για την Ελλάδα και για όλο τον κόσμο. Σιγά σιγά βλέπουμε να τα απλώνεται, αλλά υπάρχει και η δυσπιστία του κόσμου. Αλλά όταν γίνονται τέτοιες παρουσιάσεις, σαφώς οι ίδιοι πιστεύουν σε αυτό που βλέπουν και όπως όλοι οι άνθρωποι ελπίζουμε για κάτι καλό κυρίως για την υγεία μας. Ήταν πολύ όμορφα αυτά τα πράγματα τα οποία έχουμε ακούσει από εσάς. Εσείς για εναλλακτικές λύσεις διατροφής και για αυτή τη συγκεκριμένη που ακούσετε σήμερα, θα το χρησιμοποιούσατε στο σπίτι σας? Βεβαίως, και θα το χρησιμοποιήσω μετά από όλα αυτά και από ανθρώπους που ήδη τα έχουν χρησιμοποιήσει και μας έχουν πει τα αποτέλεσματα τα οποία έχουν δει, που είναι καταπληκτικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε.